πρέπει στον δρόμο προς τον αγιασμό πρέπει να αξιοποιείται κατά τρόπον πολύ σαφή, πολύ έντονο η ασκητική προαίρεση του ανθρώπου. Πίσω από τις δυσκολίες μας, πίσω από το σταυρό μας. Και ο πρώτος σταυρός του ανθρώπου ποιος είναι? Η άσκηση να τηρήσει τις εντολές. Αυτός είναι ο μόνιμος σταυρός. Πίσω από το σταυρό είναι η Ανάσταση. Γι' αυτό δια του σταυρού ήρθε η χαρά στον κόσμο. Γι' αυτόν όλοι μας έτσι να αγωνιζόμεθα τον καλόν αγώνα, να φροντίζουμε για την αθανάτω ψυχή μας. Η Ανάσταση του λοιπόν δεν ήταν απλή ιδιώτης της θεοπρεπής του μεγαλοπροσύνης, αλλά της ανθρωπίσεως του που ήρθε εδώ για να καταστρέψει τη φθορά και τον θάνατον και να δημιουργήσει την αθανασία και τη ζωή στην απελαντοσύνη της αιωνιότητος και ανίσταται εκουσίως μετεξουσίας, και τότε παρέχει την δύναμη της αθανασίας εις όσους τον πιστέψουν και τον ακολουθήσουν.